Giovanni, avete controllato il perimetro? Certo, capitano. Non abbiamo visto nulla di strano. Bene. Fate un giro al monastero. Sì, capitano. E dopo tornate al vostro posto. Το να θεμάσαι, Γερακάρη. Πάρεις ανάλογο είσαι. Όταν ξεμπερδέψουμε, θα στα κόψω τα παλαφαλιά. Τέρμα τα γουρνόπουλα και τα κατσίκια. Θα προσέχεις, Γερακάρη. Έλα, πες το. Α, δεν μπορείς. Σταμάτα να το παλεύεις τότε. Το φάρμακο αυτό θέλει ώρες να περάσει. Μέχρι τότε θα έχει έρθει η Πανδώρα με το παιδί μου. Θα φύγουμε. Θα γίνουμε καπνός. Εσύ μην ανησυχείς. Δεν θα καταλάβεις τίποτα. Αργείς, Πανδώρα. Ο χρόνος σου τελειώνει. Τι κάνεις? Αν αποτύχεις, θα χάσεις τα πάντα. Θα τυραννιέσαι αιώνια στην κόλαση που θα σε στείλω. Θα ακούς το κλάμα του παιδιού σου που θα υποφέρει και δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα. Πάλε τα δυνατά σου, Πανδώρα. Σταμάτα! Από πού ακούστηκε τούτο? Μέσα από το δάσος, Γεωργή. Από εκεί το άκουσα. Εγώ το άκουσα από εδώ. Πάντως, κάπου κοντά μας είναι. Πήγαινα από εκεί και συναντιόμαστε πάλι στη Ρεματιά. Έλα μαζί μου. Και από εδώ θα τα γυρνάνε, ρε. Τώρα λείπει και η πυρέτη σου. Δεν μπορεί να λείπουν τόση ώρα από το κελί, Στέφανο. Κάτι συμβαίνει. Και ο Αντώνιος έχει εξαφανιστεί. Οδήγησέ με, Θεοφανό. Ήρθε η ώρα. Είμαι έτοιμος. Μη με εγκαταλείπεις. Τι συμβαίνει? Ανδρέα! Μαλάκια, πρόσεχε. Δεν ανοίγει. Ετοιμάσαι να πας. Δεν μπορεί να κλείδωσαν. Μοιάζει να έχει φρακάρει. Αντρέα! Ανδρέα! Ανόητη. Ακόμα πιστεύετε πως θα τα καταφέρετε? Δεν θα νικήσεις αυτή τη φορά. Ποιος θα με σταματήσει? Εσύ. Το ίδιο μου το αίμα. Όχι. Δεν μπορεί. Δεν ξεκίνησε από σένα η γενιά μου. Μαρία, Αναχίτ, Θεοφανό, Μιχαήλ, Μάρκος. Ανδρέας. Όλοι.
σε μένα. Καταδικασμένοι να με υπακούτε. Εσύ όμως, ο σπόρος όλων των δεινών μου θα πληρώσεις. Θα εξαφανιστεί μια για πάντα το αίμα της κακούργας που σας γέννησε. Είμαι εντάξει. Αλήθεια, σε ευχαριστώ. Τι σου είπε? Κατάλαβες ότι ήθελε να το σκάσει? Αν το καταλάβαινα θα την είχα εμποδίσει. Κάτι ήθελε όμως. Σου ζήτησε να μιλήσετε. Γιατί? Ρενάτα, περίμενε να τη βρούμε πρώτα σώα και έχουμε χρόνο για τα υπόλοιπα. Θα σε σκότωνε. Δεν την ένιαξε. Δεν είχε τέτοιο σκοπό. Πίστεψέ με. Τίποτα ακόμα. Μήτε ίχνος τους. Η Πανδώρα το έσκασε για να τη βρει. Πρέπει να την εντοπίσουμε. Τι λες ρε τώρα, είναι εδώ κυρά σου. Πότε γύρισα από την Πάρχα? Άσε τις ερωτήσεις, Γιώργη. Θα χωριστούμε σε ομάδες. Ρωτήστε όποιον δείτε. Όλη την κάψα την έχει δει. Πάμε. Σε περιμένω, Πανδώρα. Έλα. Σου εύχομαι να είναι κάπου εδώ γύρω το παιδί μου. Να μην έκαμε στην αποκοτιά να έρθεις μονάχη σου. Την έχω αφήσει εδώ πιο κάτω. Δεν σε εμπιστεύομαι, Λεόνη. Εσύ δεν εμπιστεύεσαι εμένα. Κοίτα να δεις. Ο προδότης φοβάται την προδοσία. Πήγαινε φέρτη, έλα. Όχι. Σβέλτα, Πανδώρα, μην παίζεις με τη φούγα μου. Θέλω να δω τη μυγδαλιό μου. Πρώτα θα λύσεις την κατάρα. Ιδάλλως θα κάθεσαι και θα με καμαρώνεις μέχρι να εμφανιστούν οι φρουροί που έχει ξαμολύσει ο άντρας μου. Εμένα δεν με νοιάζει, Λεόνη. Ας μας φάξουν και τις δύο. Δεν την έφερες? Την έφερα, σου λέω. Πολύ γρήγορα εμφανίστηκες. Πώς τα κατάφερες? Τόσο καιρό στο μοναστήρι, τα έμαθα καλά τα κατατόπια. Με βοήθησε και ο Διονύσης. Τούτος που σε πρόδωσε. Μετάνιωσε. Δεν ήθελε άλλο να τυραννιέμαι. Εσύ μετάνιωσες? Όλους αυτούς τους μήνες φυλακισμένη, δεν σε απαρνηθήκα, δεν σε πρόδωσα, Λεόνη. Παρόλο που εσύ δεν προσπάθησες καν να με βοηθήσεις. Αλλά πλέον δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, Λεόνη. Κι ούτε ήξερα πως κρυβόσασταν στις Ερασμίας. Εγώ μια πληροφορία έδωσα γιατί με απείλησαν. Μου είπαν πως θα με στείλουν στην Κρεμάλα αν δεν τους βοηθήσω. Θα χάνω το παιδί μου. Μάνα είσαι, καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Δεν θα γινώσουν μάνα δίχως εμένα. Αχάριστη γυναίκα, άμυαλη. Σου δω κατά πάντα στο πιάτο. Και εσύ με πρόδωσες στην πρώτη δυσκολία. Χάσα από τα μάτια μου και πήγαινε φέρε το παιδί μου, δεν θα το ξαναπώ.
Δεν την έφερες. Ακόμα και τώρα συνεχίζεις να με κοροϊδεύεις. Μην πλησιάζεις, Λεωνή. Βήμα να κάνεις. Θα στο καρφώσω στην καρδιά. Μείνε πίσω! Τίποτα δεν μου δώσες. Όλα ήταν μια πλάνη. Το παιδί που γέννησες ψεύτικο είναι. Δεν θα το χαρώ ποτέ. Θα μου το πάρουν. Τι κέρδισα λοιπόν? Τι ακριβώς μου χάρισες? Ήξερες που βάδιζες. Και εσύ ήξερες πώς θα με χειραγωγείς. Εκμεταλλεύτηκες όλες τις αδυναμίες μου για να με κάνεις δούλα σου. Για να σε προστατεύω όσο εσύ κυνηγούσες τη γνώση που θα σε έκανε ανίκητη. Γι' αυτό έγιναν όλα. Μάντεψε όμως. Αυτή τη δύναμη την έχω εγώ. Εγώ. Έτσι νομίζεις. Επειδή μια φορά κόντεψες να πεθάνεις. Δεν μιλάω για τότε. Είδα ξανά το μέλλον χωρίς τα μαγιολίκια σου. Έφτασα εκεί που λαχταράς. Ψύφτρα. Το παιδί μου θα γλιτώσει. Θα υπάρξουν γενιές μετά από αυτό. Μαρία, Αναχίτ, Θεοφανό. Όλες τους γυναίκες δυνατές, όμορφες. Τις είδα αλοζώντανες. Δεν θα χαθούν από την ψεύτικη κατάρα σου. Αχ, Πανδώρα. Η κατάρα είναι αληθινή. Ακόμα κι αν το παιδί σου μεγαλώσει όπως θα ρεις, βασανισμένο θα είναι. Θα φύγει από αρρώστια ή από βίαιο θάνατο. Νέο θα χαθεί. Το ίδιο θα συμβεί και στα παιδιά του, αν προλάβει να τα γεννήσει. Αν δεν με πιστεύεις. Άνοιξε το βιβλίο να ξεστραβωθείς. Στο τέλος πήγαινε. Αν θυμάσαι, τούτες οι σελίδες δεν υπήρχαν. Εμφανίστηκαν μετά την προδοσία σου. Όσα σου έχω πει είναι εκεί γραμμένα. Μόνο εγώ και εσύ μπορούμε να τα δούμε. Ο προδότης και ο προδομένος. Κανείς άλλος. Το αμάρτημά σου είναι το πιο βαρύ στον κόσμο που μύθηκες. Και η τιμωρία του είναι η πιο σκληρή. Όχι. Κι αυτή μια πλάνη είναι. Τότε γιατί ήρθες? Ξέρεις μέσα σου ότι δεν θα σωθείτε. Το νιώθεις. Ότι το όραμα δεν σου έδειξε όλη την αλήθεια. Είπες πως μπορείς να τη λύσεις. Μπορούσα. Μέχρι που εμφανίστηκες με άδεια χέρια. Η μυγδαλιό κρατείται στον πύργο. Αλλά κάτι θα σκεφτώ. Δώσε μου λίγο χρόνο να το οργανώσουμε μαζί και θα βρούμε τρόπο. Την είχες την ευκαιρία σου, Πανδώρα. Τώρα δεν σε χρειάζομαι πλέον. Τότε δεν σε χρειάζομαι ούτε κι εγώ. Μία φορά απέτυχα να μας σκοτώσω. Αυτή τη φορά θα γλιτώσει καμιά μας. Είσαι τρελή! Απελπισμένη είμαι. Ή θα με βοηθήσεις, ή θα τελειώσουμε και οι δύο μέσα σε αυτή τη βρωμερή σπηλιά. Λύσε την κατάρα, απάλλαξε τη γενιά μου και θα έχεις μια ευκαιρία να πάρεις το παιδί σου και να εξαφανιστείτε. Λέει, τι θα κάνεις. Χαμένες είμαστε και οι δύο. Λες να μην το ξέρω. Ίσως αυτός είναι ο μόνος τρόπος να σώσουμε ό,τι απέμεινε. Να βοηθήσουμε η μία την άλλη. Έχεις δίκιο. Κάτω τότε, τι περιμένεις. Ορκίσου πως αν σε απαλλάξω θα με βοηθήσεις.
Ορκίζομαι. Στην ψυχή του παιδιού σου, αυτού που θέλεις να γλιτώσεις. Ορκίζομαι. Είμαστε σύμφωνος τότε. Αυτό που ζητάς όμως δεν λύνεται με μια απλή ευχή. Πρέπει να κάτσουμε και οι δύο μαζί μπροστά σε τούτο το βιβλίο. Να νιώσω τη μετάνοια σου, να σε συγχωρήσω, μόνο τότε θα λυθεί η κατάρα. Θυμήσου το όραμα. Είδες κόρες όμορφες, δυνατές. Πάω να πει ότι έκανες το σωστό, τις απάλλαξες. Τρύπα το χέρι σου με αυτό εδώ. Και στάξε μια σταγόνα αίμα στη σελίδα. Δεν παίζουμε άλλα παιχνίδια, Πανδώρα. Εμπιστεύσουμε. Δώσ' το μόνο το ηρεμήσω. Κάτι κακό συμβαίνει, Ρενάτα. Αναλογίστηκα τις πράξεις μου. Ήμουν αδύναμη. Σ' αδίκησα. Έριξα πάνω σου όλες τις ενοχές μου για να γλιτώσω. Η μετανία μου είναι ειλικρινής. Και σου ζητώ να με συγχωρέσεις. Χαρώ πως δεν τα λες από την καρδιά σου. Σταμάτα, Λέωνε. Μη με βασανίζεις άλλο. Ο χρόνος μας τελειώνει. Πρέπει να βρούμε τρόπο να πάρουμε πίσω τα παιδιά μας. Αχ, Πανδώρα. Πανδώρα. Ακόμα ελπίζεις. Τι? Κάτι μου έκανες. Τα πόδια μου. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Καταπάτησες το ιερό σου όρκο, Πανδώρα. Το αμάρτημα της προδοσίας δεν ξεπλένεται. Δεν εξόργησες μονάχα εμένα. Οι θεοί σε μισούν. Τουλάχιστον μου κάνεις το μεγαλύτερο δώρο. Μπορούσες να γίνεις κάτι πολύ σπουδαίο, Πανδώρα. Να φτάσεις
πιο μακριά από όλες μας. Ήσουν ξεχωριστή. Η πρώτη που έφτασε στη γνώση. Δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω γιατί. Είχες το χάρισμα. Το ξόδεψες όμως. Σαν δυναμίες. Ασήμαντους πόθους. Και τελικά νικήθηκες. Από τύψεις και ενοχές. Τι κρίμα. Κρίμα, Πανδώρα. Και άδικο. Για όλες εμάς που ακόμα το αναζητούμε. Και τώρα είσαι καταδικασμένη να περιφέρεσαι αιωνίως. Να βλέπεις τους απογόνους σου να χάνονται ένας-ένας. Φορτωμένοι με τις δικές σου αμαρτίες. Γιατί εσύ θα γίνεις ο φύλακας της ίδιας της κατάρας μου. Αυτή θα είναι η τιμωρία και η αποστολή σου. Να εμποδίζεις με κάθε τρόπο μέσα στους αιώνες όποιον προσπαθήσει να σε λυτρώσει. Εσύ η ίδια να στέκεις εμπόδιο στη σωτηρία σου. Μέχρι ο σπόρος σου να εξαφανιστεί από τούτο τον κόσμο. Μέχρι τα παιδιά σου να μην υπάρχουν πια. Η αλαζονία σου σε παγίδευσε. Και ήρθες να με αντιμετωπίσεις. Δεν το ήθελα. Δεν ήθελα να γίνει έτσι, αλλά με πρόδωσες. Δεν έπρεπε να με προδώσεις. Και τώρα μου χαρίζεις ό,τι ποθούσα περισσότερο. Αχ, Πανδώρα. Κάτι. Χθόνια θεά της νύχτας. Σε σένα αποθέτουμε τις ελπίδες μας. Κάτι που κρατάς δύο πυρσούς και φωτίζεις το δρόμο των περιπλανόμενων. Σε σένα αποθέτουμε τις προσδοκίες μας. Πάρε τούτη την παντοδύναμη καρδιά και γέμισε με τη δύναμη σου τη δική μου. Μοναδικό δώρο σου χαρίζω. Δώσ' μου κι εσύ αυτό που λαχταρώ. Το αυτό μου. Μυγδαλιό μου, ομορφήνες. Τα κατάφερα, κοπέλα μου. Αυτό που έψαχνα το βρήκα. Πρόσεχε, μάνα. Πρόσεχε. Ψόφα καταραμένη. Ψόφα.
Βολεμένη γένα. Στην κόλαση θα σε στείλω. Να βρεις τις μάγισσες που σε ξεπέταξαν. Ανδρέα, βοήθα. Αβοήθητη θα ψοφήσεις. Όπως κι εγώ. Ας την να ζήσει. Μην το κάνεις. Μας καταράστηκαν. Σε τούτη τη σπηλιά με έδεσαν για πάντα. Και τώρα θα χαθούν. Όχι. Δεν θα σ' αφήσω. Τολμάς και στρέφεσαι εναντίον μου. Στο πλευρό μου θα έπρεπε να είσαι. Να πληρώσει η καταραμένη φάρα της. Να σβήσει η δίψα μου επιτέλους. Πάρε εμένα. Ας την να ζήσει και πάρε εμένα. Δεν θα τη σταθώ. Όχι. Εσύ δεν θα τους πειράξεις. Πανδώρα. Θα γυρίσουν πίσω. Θα βρουν τη σπηλιά. Θα κάψουν την καρδιά σου. Δεν μπορείς να τους σώσεις. Το κακό είναι πιο δυνατό. Κοίταξέ τους. Μόλις τον νίκησαν. Η αγάπη είναι το ιατρικό στο δηλητήριο που έβαλες στις φλέβες μας. Το ένιωσες τότε στο πρώτο σου όραμα. Το ένιωσες και τώρα. Τη στιγμή που ο Ανδρέας ζήτησε να πάρει τη θέση της. Δεν υπάρχει γιατρικό. Η Λεόνη έκλεψε τη δύναμή μου. Η καρδιά μου έγινε όπλο στα χέρια τους για να μας καταδιώκουν αιώνια. Έχασα, εξαπατημένη, καταδικασμένη να βασανίζομαι στους αιώνες και να μην βρίσκω λύτρωση. Κανείς δεν θα γλιτώσει. Αιώνια καταδίωξη. Η μια γενιά ορκισμένη να πολεμάει την άλλη σε ένα κύκλο που δεν κλείνει, που δεν υπάρχουν νικητές, μόνο χαμένοι. Αυτή ήταν η καταδίκη για όσους ακολούθησαν. Μεθύσατε. Από τη δύναμη πιστέψατε πως γίνατε θεοί και αυτή η δύναμη σας κατάπιε. Αδαείς, υβριστές! Τη γνώρισα κι εγώ αυτή τη δύναμη. Την ένιωσα μέσα μου σαν ποτάμι ερμητικό να με πλημμυρίζει. Άγρια, καθαρή, πανέμορφη δύναμη. Είδα όσα έγιναν και όσα θα γίνουν. Είδα μέσα στις ψυχές των ανθρώπων τους φόβους, τις λαχτάρες, τα μυστικά τους. Εύκολο να μεθύσει κανείς, αλλά πόσο μεγάλο το τίμημα, Πανδώρα. Εσύ το ξέρεις καλά. Αλλά υπάρχει τρόπος να λυτρωθείς. Δεν υπάρχει λύτρωση για μένα. Δεν έσωσα την ψυχή μου. Το έκανες. Τη στιγμή που μετάνιωσες ειλικρινά μέσα σε εκείνη την εκκλησιά. Η λαχτάρα σου να σώσεις την κόρη σου. Η πιο αληθινή και άδολη αγάπη. Η μόνη αγάπη που ένιωσες στη ζωή σου. Αυτή άνοιξε την ψυχή σου. Το χάρισμα που πέρασε στη γενιά μας, το κέρδισες. Ναι, έδωσες πνοή στο κακό να θεριέψει, αλλά έδωσες και σε εμάς τον τρόπο να το πολεμήσουμε. Από σένα γεννήθηκαν και τα δύο, γιατί η δύναμη είναι μία. Ευτυχώς πρόλαβες. Άφησες μια χαραμάδα ανοιχτή για να μην μας καταπιεί η Άβυσσος. Και μέσα από αυτή τη χαραμάδα εγώ έγινα η φλόγα που θα μας λυτρώσει. Το καλό που θα μας βγάλει από το σκοτάδι. Γερκούρ κοχμέρ μιασάν. Ταρπασνέρ πατσβετσάν. Σέρχαχτσες.
αν πιτήτηρε. Θα ελευθερωθείς, Πανδώρα. Όλοι μας θα ελευθερωθούμε. Μην πολεμάς άλλο. Η αποστολή μου τελειώνει. Σπλάχνω μου. Είσαι ο τελευταίος κρίκος της αλυσίδας. Κάνε αυτό που πρέπει. Σπάσε τα δεσμά. Ανδρέα, κοίταξε με, κάνε μου. Πόσο είναι. Φέρε λίγο νερό. Ευχαριστώ. Μα τι συνέβη, τι είδατε? Η Πανδώρα είναι η πρόγονός μου. Η καρδιά είναι δική της. Μα η Λεόνη Την είχα ρωτήσει. Σε ποιον ανήκει η καρδιά. Η απάντηση ήταν σωστή. Η Λεόνη της την πήρε. Γι' αυτό της άνοικε. Πώς το μάθετε? Θα σας τα πούμε όλα. Αλλά πλέον ξέρουμε που βρίσκεται η σπηλιά. Ξέρουμε. Υποτίθεται γεωμίσατε το μοναστήρι με φρουρούς. Πώς το διάολο σας ξέφυγε? Δεν το περίμενα, καπιτάνο. Δεύτερο Στέφανο. Κανείς δεν το περίμενε. Ούτε εσύ το περίμενες, φαντάζομαι. Λες να την έστειλα μόνος μου στο στόμα του λύκου Λάσκαρη. Ένας χωρικός είδε την Πανδώρα. Τη μετέφερε στο Τέναρο. Στο Τέναρο. Είσαι σίγουρος? Δεν υπάρχει περίπτωση να τα κάποια άλλη. Τούτο και τούτο. Δικό της είναι. Ανδρέα. Σίγουρα δεν μπορούμε να έρθουμε κι εμείς. Πρέπει να πάμε μόνοι μας. Σας το εξήγησα. Θα είμαστε έξω από τη σπηλιά. Αν συμβεί το οτιδήποτε. Ό,τι ήταν να συμβεί, συνέβη, Φράγκε. Δεν κινδυνεύουμε πια. Μη φοβάσαι.
Φρανσουά δεν είχε την ευκαιρία να τη δει. Ήρθε εδώ συνεπαρμένος να βρει μια ζωντανή καρδιά. Να νιώθει τυχερός που δεν την αντίκρισε. Μόλις την κάψω, το χάρισμα θα χαθεί για πάντα. Το ίδιο και η κατάρα. Αυτό να θυμάσαι. Φοβάσαι πως θα κάνω πίσω. Σε μεθάει ήδη να μιλάς, Καρή. Θα σταματήσεις να είσαι ξεχωριστός. Νομίζω πως κανείς από τους δυο μας δεν θα την αναζητήσει ξανά. Κάνω λάθος, Κυριακούλα? Κανείς, Λάσκαρη. Λύτρωσε αυτή την καρδιά, Θεοφανό. Τύλιξέ την με το φως σου και γαλήνεψέ την. Γερακάρη, εδώ σου είπε πως την άφησε. Ναι, ρε τώρα. Τούτα τα μέρη τα γνωρίζω. Εκεί χάμω είναι οι πέτρες των αρχαίων. Κατεβείτε από το άλογο και ψάξτε παντού. Κάτι υπάρχει εκεί, Σίλβιο. Κάτι αφημένο. Όχι, Θεέ μου, όχι. Όχι, Θεέ μου, όχι, όχι. Όχι, γιατί Πανδώρα. Εμένα έπρεπε να πάρεις, Θεέ μου, εμένα. Όχι την Πανδώρα μου, όχι. Αφήστε με, αφήστε με. Μάνα. Τελείωσε, Ανδρέα. Τα καταφέραμε.
Κατεβάστε τη. Και μεταφέρετε έτσι στην εκκλησία. Στην εκκλησία, κομμαντάντη. Ναι, Στέφανο, θα τα φύγει κανονικά. Αυτό εδώ να καεί. Δεν θα μιλήσει κανένας μας ξανά για όσα έγιναν. Αυτή η ιστορία πρέπει να χαθεί στη λύθη του χρόνου. Η Πανδώρα. Θα αναλάβει ο Τζουζέπε την ταφή της. Requiem aeternam donae. Domine, et lux perpetua luce a Dei. Requiescat in pace. Πέρασαν όλα, καλή μου. Τελείωσα. Η κόρη της θα σταλεί στο μοναστήρι. Θα μεγαλώσει μακριά από εδώ. Και τι θα της πούμε για τη μητέρα της? Πως έβαλε μόνη τέρμα στη ζωή της. Δεν χρειάζεται να ξέρει κάτι άλλο. Δεν θα το πιστέψει, Σίλβιο. Αφήστε με να την πάρω μαζί μου. Έχω χρέος να σταθώ στο πλάι της. Το βάρος που θα υπομειστείς είναι τεράστιο. Το ξέρω, αλλά δεν με νοιάζει. Σε παρακαλώ, κομμαντάντε. Η μικρή πρέπει να μάθει τον κόσμο από την αρχή. Θα την βοηθήσω εγώ. Μόνο με αγάπη θα σωθεί αυτό το πλάσμα. Πήρες τόσους αθώους στο λαιμό σου. Τους θυσίασες. Για ποιο αντάλλαγμα? Γι' αυτό που βλέπω τώρα μπροστά μου? Γι' αυτό? Πάμε, κορίτσι μου. Η κόλαση δεν θα είναι αρκετή για σένα. Είχες κάποιο σημάδι από το θείο σου? Όχι, Νικήτα. Λες κι άνοιξε η γη και τον κατάπια. Έλα. Έλα, Διονύση. Στις ίδιες αλυσίδες θα έπρεπε να είμαστε δεμένοι. Συνεργοί της ήμασταν. Συγχώραμε τώρα. Την αγάπησες.
Την αγάπησες πολύ όπως κι εγώ. Αλλά δεν καταφέραμε να τη σώσουμε. Εδώ θα τα φύγει. Εδώ. Που κατάφερε να γαληνέψει έστω και λίγο η ψυχή της. Θαρώ πως και εκείνη θα το ήθελα. Βγάλτε του τις αλυσίδες. Βγάλτε του τις αλυσίδες, είπα! Βρήκα ένα κονάκι έξω από το χωριό. Μπορείτε να μείνετε εκεί όσο λαχταράτε. Να είσαι καλά, Γιώργη. Μετά την κηδεία θα κινήσουμε για την Πάτρα. Γιατί το θέλει και η Μητραλιό. Να προσέχετε, ωραία. Και εσύ να προσέχεις. Να φροντίζεις τη γυναίκα σου και να την αγαπάς. Σχώρα την που έφυγε έτσι. Δεν άντεχε να βλέπει κανέναν. Δεν την κατηγορώ. Τη μικρή και τα μάτια σου. Και αν χρειαστείτε κάτι, ξέρεις πού θα με βρεις. Θα τα καταφέρεις, κόρη μου. Θα γίνεις δυνατότερη από μένα. Και εγώ θα είμαι πάντα πλάι σου να σε προσέχω. Έντσο, φίλε μου, δεν ήταν ανάγκη να με συνοδεύσεις. Βγάλε το σκασμό, προδότη. Signori, pacta sunt servanda. Οι συμφωνίες πρέπει να τηρούνται. Εδώ μέσα είναι οι εντολές του προβετητόρε. Και όπως είπαμε, μέχρι το τέλος του μήνα όλες οι δυνάμεις μας πρέπει να μεταφερθούν στο βορρά. Μάλιστα, κομμαντάντε. Καλή τύχη, λοιπόν. Και ίσως συναντηθούμε σύντομα στο μέτωπο. Κομμαντάντε. Φεύγουμε, Αντώνιο. Εγκαταλείπουμε τη Μάνη. Ο πόλεμος είναι πρώτο πλέον με τους Οθωμανούς. Δόμνα, τις πορσελάνες μην ξεκάσεις. Και τη ληξέτες καλά μη σπάσουν. Τι έγινε τώρα? Γιατί κλαις? Αχ, μωρέ, Πέπε. Θα μου λείψετε. Με ποιον θα τσακώναμε τώρα? Και εμένα θα μου λείψεις. Ακόμα κι αν δεν έμαθες ποτέ να ζυμώνεις. Εσύ, Πάτερ, για πού θα κινήσεις μετά από εδώ? Δεν γνωρίζω, Σιρούν.
Αλλά μάλλον πρέπει να είναι κάπου πολύ μακριά. Πώς πάμε, Σιρούν? Προχωράμε, κυρά μου. Μέχρι τη μέρα της αναχώρησης όλα θα είναι έτοιμα. Μην ανησυχείς. Ποτέ δεν περίμενα ότι θα μελαγχολήσω τόσο που θα αποχωριστώ αυτόν τον τόπο. Κι εγώ έτσι νιώθω. Αρχόντισσα, καιρό τώρα θέλω να σου μιλήσω για κάτι και όλο το αναβάλω. Τι πράγμα? Η αδελφή μου έγραψε πως είναι άρρωστη. Έχω πολλά χρόνια να τη δω και θα ήθελα να... Αν... Συγγνώμη. Να πας. Είναι δυνατόν να το σκέφτεσαι. Να λείψεις όσο χρειαστεί. Έλεγα να πάω για πάντα. Μικρό κορίτσι έφυγα από την πατρίδα μου. Θα ήθελα να κλείσω εκεί τα μάτια μου δίπλα στους δικούς μου. Αν μου το επιτρέπεις. Ποτέ δεν θα στο στερούσα. Όσο κι αν μου κοστίσει η απουσία σου. Θα φροντίσω για το ταξίδι σου και για να μην σου λείψει τίποτα. Σε ευχαριστώ. Ο Θεός να σε ανταμείψει. Εγώ σε ευχαριστώ, Σιρούν. Για την αγάπη σου και για τη φροντίδα. Σου είμαι ευγνώμων. Τι είναι αυτό που λες? Να σου δώσω το παιδί και να πάτε στην Αρμενία. Με τη Σιρούν, πώς σου ήρθε? Ξέρω ότι σας προβληματίζει τι θα απογίνει. Η μικρή έχασε τη μάνα της. Ο πατέρας της όμως είναι ζωντανός. Το συζητήσαμε, Αντώνιο. Θα τη μεγαλώσουμε μαζί με τη δική μας κόρη. Και δεν θα μάθει ποτέ για την άσχημη πλευρά όσων έγιναν. Σας τιμάει πραγματικά η απόφασή σας. Όμως έδωσε έναν όρκο. Σε ποιον? Στην Πανδώρα. Πριν το σκάσει, με όρκισε πως αν πάθει κάτι να πάρω το μωρό και να φύγω μακριά. Δεν καταλαβαίνω. Λογικά θα φοβόταν τη Λεόνη. Δεν υπάρχει όμως απειλή. Φοβάμαι πως δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Έχουμε δει πολλά ανεξήγητα. Κάνε μια προσπάθεια. Σίλβιο, η μαγεία στην οποία μπλέξανε δεν είναι ούτε απλή ούτε συνηθισμένη. Μερικά πράγματα δεν λύνονται με το θάνατο. Θες να πεις πως η μικρή κινδυνεύει? Δεν ξέρω. Θυμάμαι όμως τον δρόμο στα μάτια της Πανδώρας. Την απελπισία της ενώ προσπαθούσε να με πείσει. Μου εμπιστεύτηκε την κόρη της για να τη σώσει. Ίσως καλό θα ήταν να σεβαστείς την τελευταία της επιθυμία. Τουλάχιστον εμπιστεύσου την σε αυτό. Είναι το μόνο πλάσμα για το οποίο νοιάστηκε πραγματικά. Είσαι καλά? Ναι. Μια άλλη είναι, μην ανησυχείς. Χρειάζομαι χρόνο για μια τέτοια απόφαση. Το κατανοώ, κομμαντάντε. Ας την να φύγει, Σίλβια. Πρέπει να φύγει. Μην εμποδίσεις το δρόμο της. Τι να σκούζεις και να με συχτηρίζεις, βάλε την κλάβα σου κάτω να σκεφτείς μια λύση. Όχι. Τη λύση σου την έδωσα, Τριγώνα. Σου δω 100 στις παγίδες. Δεν χαμπαριάζουν του τυπώντικαρε από τις παγίδες σου. Πόσες φορές να σου το πω? Αφού άφηγε στην αποθήκη ανοιχτή. Δεν την άφησα. Γκρινιάρι άντρα. Άντε με ζάλισες. Πώς τον αντέχεις, ρε κορτσούδι μου? Τούτος μας βγήκε χειρότερος από το θειό του. Έγινε κάτι? Βρήκα τούτο κάτω από την πόρτα. Το Μήτρο είναι.
Τι μπορεί να θέλει, Γιώργη? Δεν ξέρω. Μην πας τότε. Τόσο καιρό τον ψάχνω στα αυριανά. Τουλάχιστον μην πας μόνος σου. Δεν τον εμπιστεύομαι. Κάτι κακό έχει στο νου του. Εγώ, ο Μήτρος Γερακάρης, ο πρώτος της Συριάς μου που στείλα με τα κουρσέματά μου δεκάδες σκαριά στον πάτο της θάλασσας. Σε τούτη την εικόνα κάνω την πρώτη και τελευταία μου ξομολόγηση. Τσιγκούνης, αγιογδίτης, σκατόψυχος, τούτα ακούγονται για το τουμάρι μου. Και όχι άδικα. Μάζεψα πλούτη πολλά. Και από τις θάλασσες και από τις στεριές. Ήμουν ένα βήμα από το να γίνω τρανός. Ίσως ακόμα και καπετάνιος. Ίσως και νικλιάνος, γιατί όχι. Ο Παράσουλα τα αγοράζει. Το διάβα μου όμως μου φιλούσε άλλα μαθήματα. Στην πιο σκοτεινή ώρα έβρικα τον Άγιο Σπυρίδωνα, το θαυματουργό. Μ' είχε τσακώσει ο διάολος και με έσερνε του γρου για τα καζάνια. Προδομένος, πλανημένος από τους πιο κοντινούς μου. Και βρέθηκε τούτη η εικόνα. Ένα κομμάτι αγιασμένο ξύλο να με γλιτώσει. Να μου ανοίξει τα μάτια και τα αυτιά. Να μου θυμίσει πως μια ανάσα μας χωρίζει από το θάνατο. Την αφήνεις να βγει από τα στήθια σου και τέρμα. Όσα ήσουν και όσα πίστευες, τα πήρε ο άνεμος. Και τότε συχάθηκα το μέσα μου. Αυτό που είχα απογίνει με γέμιζε ντροπή. Όσα πλουτιά μάζεψα, τα χάρισα σ' όποιον είχε ανάγκη. Τριγύρισα στη Μάνη και ακόμα παραπέρα, για να βρω ανθρώπους που δεν είχαν στον ήλιο μοίρα. Μπας και λυτρωθώ. Δεν ξέρω αν ο θάνατος με καρτερά ακόμα έξω από τούτη τη σπηλιά. Αφήνω τη ζωή μου στα χέρια του Άγιου Σπυρίδωνα, προστάτη των φτωχών και των αμαρτωλών. Εγώ, ο πιο αμαρτωλός από όλους. Και εύχομαι όποιος ακολουθήσει τα χνάρια μου, την ίδια σωτηρία να βρει. Τούτη η εικόνα, μαζί με την ευχή μου, είναι η μόνη κληρονομιά που αφήνω. Πολύ χαίρομαι που σ' αντικρίζω, ανήψιε. Μου λείψες, Σαραγιώργη. Δεν μπορώ να πω το ίδιο και για μένα, Μήτρο. Η Βελούδα τι κάνει? Τα τουφέκια μου τι κάνουνε? Κλεισμένα είναι. Στον πύργο από την τροπή τους. Όσο για τη γυναίκα σου, ούτε το όνομά σου δεν θέλει να ακούει. Ρωτάς κιόλας. Άκουσα πως οι Βενετσιάνοι τα μαζεύουνε και φεύγουνε. Σωστά άκουσες. Οι κόποι σου πιάσανε τόπο, προδότη. Οι Οθωμανοί είναι έξω από την πόρτα μας. Άτε τώρα μπορεί να ξαναγίνεις άρχοντας. Αυτό δεν έφτιασε. Γι' αυτό δεν κουβαλήθηκες. Δεν γύρισα για τούτο το λόγο, Νικήτα. Τότε για ποιο λόγο, Για ποιο! Ούτε για φτύσιμα δεν είσαι. Μου βάλεις και τούτε τα κουρέλια για να σε λυπηθούμε. Ρε ζήλη της Συριάς μας. Δεν θα προλάβεις να δεις τους Τούρκους να επιστρέφουν. Από τα χέρια μου θα φύγεις. Μέρεψε, Γιώργη. Δεν ήρθαμε γι' αυτό. Εσύ έσφαξες τη Λεόνη? Ναι, εγώ. Δεν πρόλαβα όμως. Δεν πρόλαβες τι? Να σώσεις την Πανδώρα? Γιατί της ξερίζωσε την καρδιά? Πούλησα την ψυχή μου στο διάολο, Νικήτα. Το ίδιο έκαμε και τούτη η Έρμη, η Βενετσιάνα. Ο Θεός όμως σε μένα με λυπήθηκε. Έριξε ένα φως επάνω μου. Και μου άνοιξε τα μάτια. Για τούτη δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί την άφηκε χαμένη στο σκοτάδι. Τι το ρωτάς, ρε!
Δεν τον εβλέπεις. Για να καταλάβω, Γιώργη. Τούτος είναι παραδιαβασμένος. Το μυαλό του έχει γίνει αέρας πουλισσομανά. Πού ήσουν να κρυμμένος τόσο καιρό? Τριγυρνούσα. Μέσα στο φόβο ζω και στην Αντάρα, από όταν γνώρισα το διάολο. Η φρίκη αυτή δεν λέει να περάσει. Έρχεται τα βράδια στον ύπνο μου. Με στοιχιώνει συνέχεια. Δεν θα με αφήσει ποτέ να ησυχάσω. Δεν ζητάω συγχώρεση από κανένα, Γιώργη. Από κανένα. Ξέρω πως μάτια θα τη δείξω. Ταξίζω όλα τα δεινά που πέρασα. Ήσουν τα πάντα για μένα. Ο ήρωάς μου. Κοίτα πώς κατάντησες. Κρίνες η Λάσκαρη ποια θα είναι η τιμωρία του. Εμένα πάντα αίμα μου θα είναι. Καταραμένος. Κοίτα να συνέλθεις, Μήτρο. Έρχεται πόλεμος και δίχως άντρες σαν και εσένα δεν θα νικήσουμε. Άντε. Τράβα στον πύργο σου και κοίτα να τα βρεις με τον εαυτό σου. Μπας και τα βρεις με όλους όσους πρόδωσες. Περάστε. Ήρθες, καπιτάνο, να πιούμε το τελευταίο μας κρασί? Όπως τα έκανα με κάθε καλό φίλο που πρόκειται να αποχωριστώ. Αύριο μόλις ανέβει ψηλά ο ήλιος, θα σας περιμένουν οι άμαξές σας για να ξεκινήσετε. Αυτό ήταν λοιπόν. Νιώθω τυχερός που σε γνώρισα, Νικήτα. Και θα ήθελα να κρατήσουμε μόνο τα καλά της συνύπαρξής μας. Ας κρατήσουμε μόνο αυτά. Εύχομαι την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε να είσαι στη Βενέτσια. Αυτό το ταξίδι το έχω υποσχεθεί στη γυναίκα μου και ξέρεις ότι αυτό δεν τα ξεχνάει. Θα ήταν χαρά και τιμή μου, φίλε μου, να ανταποδώσω τη φιλοξενία. Τους πινακές σου δεν τους μάζεψες? Άχρηστη είναι. Πετάξτε τους. Αυτόν εδώ πότε τον έκανες? Δεν θυμάμαι πότε τον έκανα. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Πετάξτε τον κι αυτόν. Δεν έχουν μείνει πολλά. Κάνα 2 βόλτες ακόμα. Τέλος. Συγχαίρω τους αποχαιρετισμούς. Ναι. Κι εγώ δυσκολεύομαι να πω αντίο. Αλλά όταν σε βλέπω ήρεμη με το μωρό στην αγκαλιά σου, νιώθω ευτυχισμένος. Είσαι πολύτιμος για μένα. Θέλω να το ξέρεις. Το ξέρω. Νιώθω τύψεις. Δεν είπα τίποτα στο Σίλβιο για μας τους δύο. Και την άλλη φοβάμαι. Φοβάμαι ότι σε πλήγωσε.
Όχι. Μόνο εμείς οι δύο γνωρίζουμε τι σημαίνουν οι στιγμές που μοιραστήκαμε. Δεν χωράνε τύψεις, Ρενάτα. Γιατί δεν ήταν κάτι βρώμικο. Βρεθήκαμε σε σκοτεινές ώρες. Αλλά επιβιώσαμε. Κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου. Έτσι θέλω να το θυμάσαι. Θα σε λογίζω πάντα για αδελφή μου. Το σπίτι θα είναι ανοιχτό για σας. Να το ξέρετε. Βασίλισσα μου, εσείς είστε η οικογένειά μας. Θα περιμένω την μέρα που θα ξανανταμώσω. Ο Νικόλας να σε φυλάει στις μάχες, φίλε μου. Και εσένα, καπιτάνο. Έβαλα όλο το βράδυ τις υφάντρες να δουλεύουν. Για να ετοιμάσουν κάτι που θα σφραγίσει τη φιλία μας. Ήψος έτοιμα, Νολιό. Σε ευχαριστώ. Εύχομαι να κάνω το σωστό. Θα την προσέχουμε σαν τα μάτια μας, αφέντη. Φτάνοντας στο τέλος του πιο παράξενου, του πιο τρομακτικού, του πιο απελευθερωτικού ταξιδιού από όσα έχω κάνει στη ζωή μου, μόνο ένα συμπέρασμα παίρνω μαζί μου. Όσο κι αν η νύχτα κρύψει το φως, η αυγή πάντοτε θα ξυπνά τη μέρα. Γιατί η ελπίδα γεννιέται από τη σπόρα των δακρύων και η ψυχή μας βρίσκει την αλήθεια όταν ανυψώνεται πάνω από τις καταιγίδες της ζωής, σαν τον αητό που πετά πάνω από τα σύννεφα. Τι κι αν κάηκαν τα φτερά του Ίκαρου, από εκεί ψηλά είδε το Θεό. Κι ύστερα έγινε κύμα και αλμύρα για να ενωθεί μαζί του. Γιώργη, να την προσέχεις. Θα την προσέχω και θα την αγαπώ σε όλη μου τη ζωή. Το ξέρω, Γιώργη. Φεύγω ήσυχος. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτός ο πύργος θα κλείσει. Ούτε κι εγώ. Σκεφτόμουν πώς ήμασταν όταν ήρθαμε. Μια απλή επίσκεψη έλεγα. Θα τον πουλήσουμε και θα φύγουμε. Τώρα είμαι με ένα παιδί στην κοιλιά και με τον άντρα μου γη. Κι όμως έχω μια θλίψη. Παράξενο. Καθόλου, αγαπητή μου. Νιώθω ακριβώς το ίδιο. Αλλά ό,τι ζήσαμε άξιζε τον κόπο. Μας άλλαξε η ζωή, Φρανσουά. Εσύ βρήκες αυτό που έψαχνες. Ξέρεις γιατί αγαπώ την ιστορία? Γιατί με συνεπέρνει κάθε τι παλιό. Κάθε χειρόγραφο, κάθε καταγραφή, κάθε κοιμήλιο. Αντικείμενα παλιά από μια άλλη εποχή. Γιατί νιώθω ότι με βοηθούν να αντιμετωπίσω αυτό που φοβάμαι πιο πολύ απ' όλα. Το θάνατο. Την ανυπαρξία. Ζήσαμε σε αυτούς τους τοίχους μαζί με ανθρώπους που τους κατοίκησαν πριν από 200 χρόνια. Ανάμεσα σε πορτρέτα ηρώων που κατοίκησαν αυτόν τον πύργο. Ήταν εδώ, καθόντουσαν σε αυτές τις καρέκλες, έτρωγαν σε αυτό το τραπέζι.
ονειρεύονταν, γλεντούσαν, ερωτεύονταν. Ήταν εδώ. Αλλά δεν είναι πια. Όπως δεν θα είμαστε κι εμείς. Τρομακτικό, Και την ίδια στιγμή γοητευτικό. Όλα θα συνεχίσουν γύρω μας αγέροχα, αδιαφορώντας για τις προσωπικές μας ιστορίες. Και στο τέλος, τι μένει? Μένει η συγχώρεση, η φιλία, η αγάπη. Καταλαβαίνεις λοιπόν γιατί είναι σημαντικό για μένα αυτό το ταξίδι? Ξεκίνησα για να ζήσω μία περιπέτεια και έφτασα να παλεύω για πράγματα που έχουν πραγματική αξία. Πιστεύουμε ότι το καλό είναι αυτονόητο, αλλά δεν είναι έτσι. Θέλει τόλμη, θάρρος, δύναμη. Γιατί μας γοητεύει το σκοτάδι. Αλλά είμαστε φτιαγμένοι από φως. Και μόνο όταν επιστρέφουμε σε αυτό, η ύπαρξή μας βρίσκει την πραγματική της αξία. Και εμείς αυτό το φως το είδαμε. Το αγγίξαμε. Και τώρα δεν φοβάμαι πια. Ετοιμάζεστε, ωραία. Κοίτα να δεις που θα μου λείψεις, Φράγκη. Ποιος να μου το έλεγε? Τελειώσατε με τις υπογραφές? Είμαστε πλέον συνιδιοκτήτες του περίπου και με τη Βούλα. Αλλά δεν θέλει να μείνει. Μετά από όλα όσα έκανες? Μια χαρά είναι και το εργαστήρι μου. Δεν θέλω μεγαλεία. Θα έρχομαι να τον φροντίζω τον πύργο. Αλλά λέω να αφήσω τις ψυχές να γαληνέψω. Καλέ μου, θα μου κάνεις τη τιμή? Ποιος το έκανε αυτό? Εγώ. Εκείνο πως την είδα το βράδυ που μου παρουσιάστηκε. Την αθανασία, φίλε μου, την κερδίζουν όσοι δεν φοβούνται το θάνατο. Κυρά μου, αυτή η θέση σου αξίζει. Δίπλα στους ήρωες της Συριάς μας. Δίπλα στον αγαπημένο σου. Είναι λίγο αχούρι. Όχι κι αχούρι. Με βρήκες. Θα σε έβρισκα όπου κι αν ήσουν.